Αυτός που έχει το ένα πόδι στο κανό και το άλλο στη βάρκα, θα πέσει στο ποτάμι. Δεν κληρονομούμε τη γη από τους προγόνους μας, τη δανειζόμαστε από τα παιδιά μας. Αυτός που κοιμάται με τα σκυλιά, ξυπνάει με ψήλους. Δεν μπορείς να ξυπνήσεις κάποιον που προσποιείται ότι κοιμάται. Είναι καλύτερο να έχετε λιγότερες βροντές στα λόγια και περισσότερες αστραπές στα χέρια. Εκείνος που πέρασε ανάμεσα από καταιγίδες, δεν τον τρομάζει η βροχή. Η δύναμη του λιονταριού δεν ταιριάζει στην αλεπού, η πονηριά της αλεπούς δεν ταιριάζει στο λιοντάρι. Κάνε τον εχθρό μου γενναίο και δυνατό, έτσι ώστε αν νικηθώ, να μην ντροπιαστώ. Μέσα μας έχουμε και τον κακό και τον καλό λύκο, αλλά νικάει αυτός που ταΐζουμε περισσότερο. Μη φοβάστε να κλάψετε. Με αυτόν τον τρόπο θα απελευθερώσετε το νου σας από λυπητερές σκέψεις. Ο καλός γείτονας είναι καλύτερος από έναν κακό συγγενή. Οι νόμοι των ανθρώπων αλλάζουν με την κατανόηση της ανθρώπινης φύσης. Μόνο οι νόμοι του πνεύματος μένουν πάντοτε οι ίδιοι. Δεν μας ενδιαφέρει πόσο γρήγορα πηγαίνεις, φτάνει να μην έρχεσαι σε εμάς. Επούλωση δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει πια πληγή, σημαίνει ότι η πληγή δεν ρυθμίζει πια τη ζωή μας. Μερικά πράγματα εχμαλωτίζουν το μάτι σου, αλλά να κυνηγάς μόνο αυτά που εχμαλωτίζουν την καρδιά σου. Μην κρίνεις κανέναν, αν δεν βαδίζεις και εσύ ένα φεγγάρι δρόμο, μέσα στα δικά του παπούτσια. Ο κάθενας που σου χαμογελάει δεν είναι φίλος σου, ούτε ο κάθενας που σε διορθώνει εχθρός σου. Όλα τα όνειρα ξεκινούν από τον ίδιο ιστό. Όταν προσπαθείς να τους ικανοποιείς όλους, μένεις αχρίαστος για όλους. Να επιλέγεις τις μάχες σου, καμιά φορά η γαλήνη, είναι σημαντικότερη από το να είσαι ο σωστός. Εκείνος που παντρεύτηκε μικρός, μέχρι το τέλος της ζωής του, είναι δύσκολο να κρατήσει το γάμο του. Ανάμεσα στους ανθρώπους, υπάρχουν και οι καλοί και οι κακοί, ανάμεσα στα δάχτυλα, υπάρχουν και μεγάλα και μικρά. Αν ένας άνθρωπος είναι σοφός όσο ένα φίδι, μπορεί να αντέξει να είναι άκακος σαν περιστέρι. Η υπερβολή στους τρόπους θεωρείται ανηλικρινής και ο άνθρωπος που μιλά συνεχώς θεωρείται αγενής και απερίσκεπτος. Πες μου και θα το ξεχάσω, δείξε μου και μπορεί να μην το θυμάμαι, κάνε με να συμμετάσχω και θα το καταλάβω. Προσοχή στον άνδρα που δεν μιλάει και στο σκύλο που δεν γαυγίζει. Στην ψυχή δεν θα βγει ουράνιο τόξο, αν τα μάτια δεν βγάλουν δάκρυα. Προχώρα με θάρρος. Όταν έχεις αμφιβολίες, μείνε ακίνητος και περίμενε. Όταν οι αμφιβολίες πάψουν να υπάρχουν, τότε προχώρα με θάρρος. Ό,τι δεν υπάρχει στη σκέψη, δεν θα υπάρχει ούτε στα μάτια. Όλα τα φυτά είναι αδελφοί και αδελφές μας. Μας μιλούν και αν αφουγκραστούμε, μπορούμε να τα ακούσουμε. Μόνο όταν θα έχετε κόψει και το τελευταίο δέντρο, μόνο όταν θα έχετε δηλητηριάσει και το τελευταίο ποτάμι, μόνο όταν θα έχετε ψαρέψει και το τελευταίο ψάρι, μόνο τότε θα καταλάβετε ότι τα λεφτά δεν τρώγονται. Να θυμάστε πως τα παιδιά σας δεν είναι δικά σας, σας τα έχει δανείσει ο Δημιουργός. Για να κάνεις μία γυναίκα να θέλει να κάνει σεξ μαζί σου, χρειάζεται να κάνεις δύο πράγματα, να μην της λες πολλά για τον εαυτό σου και να μην είσαι πάντα διαθέσιμος για αυτήν. Όταν δείχνουμε το σεβασμό μας προς τις άλλες μορφές ζωής, θα ανταποκριθούν με σεβασμό προς εμάς. Δεν υπάρχει θάνατος, μόνο αλλαγή κόσμων.